kind of forward. Then she will still have 6 or 7 minutes rest until the next. Not so nice like Mary's. Oh, okay. Yeah, but we have been up there. She's gonna rehearse 2 weeks now, and then she's gonna rehearse on the 7th of May. Περπατήσαμε πολλά χιλιόμετρα τον περασμένο Σεπτέμβρη με την Άννα Μίλτερ και τον πρόδρομο Τσινικόρη. Θέλαμε να ανακαλύψουμε ξανά τις περιοχές χωρίς να έχουμε προκαταλήψεις, χωρίς να επιλέξουμε περιοχές που γνωρίζαμε ή περιοχές με τις οποίες ήμασταν περισσότερο εξοικειωμένοι γιατί ψυχνάζουμε τα βράδια, γιατί πηγαίνουμε εκεί κοντά θέατρο. X Apartments, we want to bring the audience to neighborhoods that they normally don't visit so much. That sometimes they also have prejudices about these neighborhoods, and X Apartments is a good project to break stereotypes that people, for example, have through the media coverage about a neighborhood like Kypseli, for example. Μία από τις πολλές προκλήσεις κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας ήταν να βρούμε σπίτια και διαμερίσματα τα οποία να μην προδίδουν τον χαρακτήρα μιας περιοχής. Τον Άγιο Παύλο, που θα έρθουν οι κάτοικοι για πρώτη φορά να πάρουν μια γεύση από το τι εστί Άγιος Παύλος ή από τον Κολονό, πώς ζουν οι κάτοικοι εκεί πέρα, πώς ζούσαν πριν από μερικές δεκαετίες, πώς μεταλλάχθηκαν αυτές οι περιοχές. Το ίδιο και στην Κυψέλη. Στην Κυψέλη υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι. Υπάρχουν ξένοι που ήρθαν τώρα, υπάρχουν πρόσφυγες, υπάρχουν ξένοι οι οποίοι είναι δεύτερης γενιάς, παιδιά που έχουν γεννηθεί εδώ πέρα. Υπάρχουν γυναίκες που δουλεύουν ως καθαρίστρες και ζουν 20 χρόνια εδώ πέρα. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά είδη ξένων. Η περιοχή της Κυψέλης και της πλατείας Αττικής επιλέχθηκε ακριβώς γιατί είναι βασικά ετερογενής. Έχει πάρα πολλές διαφορετικές εθνικότητες, έχει αλλάξει δραστικά η ταυτότητά της τα τελευταία χρόνια. Ο Κολονός μας ενδιέφερε γιατί ήταν μια, θα έλεγα, ξεχασμένη γειτονιά της Αθήνας. Για παράδειγμα, βρήκαμε περιοχές όπου αισθανθήκαμε ότι είμαστε σε κάποιο χωριό και από την άλλη περιοχές που είχαν τραυματιστεί από διάφορα οικονομικά σκάνδαλα των τελευταίων ετών. Με πολλές μισοτελειωμένες οικοδομές, με πολλά ερειπωμένα σπίτια. Εκεί βρήκαμε κατοίκους που έχουν γεννηθεί και μεγαλώσει στον Κολονό και μας ενδιαφέρει να αναδείξουμε και αυτή την πιο, αν θέλετε, ομοιογενή πλευρά της πόλης. The state of the city and of Athens in the moment, it's a very special condition in this kind of in the two districts, that there are a lot of empty buildings, a lot of old bourgeois houses which are becoming rotten. By coming to Athens also, I was quite touched that the society is so paralyzed. The surprises are really how open all the people are in the apartments. It was really amazing to see how they opened their doors and how willing they were also not only to let spectators into their private spaces, but also to participate in their actual performances, which they have to repeat 100 times over the course of 4 days, which is really, really hard. But I have the feeling that everybody really wants their voice to be heard and their story to be told. And so that's why they're really eager to be part of this project. Because with this project we can tell a lot of stories that normally are not heard. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να βγει στο καλό, ό,τι θέλετε. Και εσείς το ίδιο, με τα παιδιά σας, τα εγγόνια. Να είστε καλά. Και ελάτε όποτε θέλετε. Ευχαριστούμε πολύ. Το τελικό αποτέλεσμα και στις διαδρομές που πηγαίνουν οι θεατές πηγαίνουν σε 15 διαμερίσματα.
Τα διαμερίσματα που βρήκα εγώ κατά τη διάρκεια της έρευνάς μου ήταν πάνω από 15, ήταν γύρω στα 40. Οπότε έπρεπε να γίνει μια προεπιλογή, η οποία στη συνέχεια έγινε με τη συνεργασία των καλλιτεχνών. Όλοι οι καλλιτέχνες ήταν τουλάχιστον ο καθένας από αυτούς 5 με 6 σπίτια και στις δύο περιοχές. Και σε συνεργασία μαζί τους αποφασίσαμε κάπως σε ποιο θα θέλαμε να μπουν ή σε ποιο θα θέλανε και οι ίδιοι να μπουν, που φαντάζονται ότι μπορούν να κάνουν την καλύτερη δουλειά. Και η σκάλα πάει στην ταράτσα του διπλανού. Την ταράτσα αυτού. Ναι. Πρώτα τα ρούχα πάνω. Α, ναι. For X Apartments, it's important to have a broad range of artists, so different approaches, different ways they work. So we like to choose artists from different genres, not only people who work in theater and dance, but also, for example, in architecture, in music, in film, in visual arts. So for this project, we need a broad mix of artists. And we always work with half with local artists and half with international artists. So we have as well a view from the inside, but also a perspective from the outside on the city. Μπορεί να υπάρχει ένα δραματουργικό νήμα που να συνδέει σε κάθε περιοχή το πρώτο διαμέρισμα με το τελευταίο, αλλά δεν έχει δουλευτεί με τον τρόπο του ότι η μία ιστορία συμπληρώνει την άλλη, ότι ο τρίτος συμπληρώνει τον δεύτερο και ακολουθεί ο τέταρτος. Δεν λειτουργεί κάπως έτσι. Περισσότερο το βλέπουμε σαν μοσαϊκά, που όλα μαζί συνθέτουν ένα puzzle της περιοχής. Το προσπαθήσαμε ήταν να είναι όσο πιο κοντά στην πραγματικότητα γίνεται. This space here, when I saw it, I immediately fell in love with it in a very strange way because it's an empty luxury apartment building here in an area which is not surrounded by other luxury apartment buildings. I mean, this is, I think, a perfect example of how gentrification is done. Someone has to be first to take a chance. Okay, it's moving in this direction. If I put it up here now and I'm first, I will sell all the apartments. And this was in the time when this area was about. I mean, we don't have to go so far until it's hip again. So it's a typical investor thing, I think. And then suddenly the crisis in whole Europe came, and especially here even more. So all the apartments were booked, sold in a way, but reserved. But then when it was done, no one in the end stayed with their apartment. So it's a totally empty building, just waiting to be bought up by someone. And that makes it kind of unique. It's like a relic of pre-2008 or something. It's like you can see how this was going to go perfectly. Αυτό πρέπει να είναι, αυτό. Πολύ κυριλέ κτίριο ξαφνικά. Πολύ. So for me, it was immediately a kind of a metaphor of the Europe that now is developing into this kind of island. So it's a metaphor for EU. Αυτή είναι η Αριστομένους. Λέει στη γωνία. Περάστε την εξώπορτα Ναι. και μετά χωριζόμαστε. Οκ.
Καλησπέρα σας. Είμαι η κυρία Καλλιόπη και σας καλωσορίζω στο σπίτι μου. Το σπίτι αυτό είναι με πέτρα που έχει πάχους πάνω από μισό μέτρο, ο τοίχος. Είναι του 1907, αν δεν κάνω λάθος. Με ενδιαφέρει πολύ η μνήμη και το παρελθόν, γιατί δουλεύω και πριν από αυτό το project πάνω στη μνήμη. Το σπίτι αυτό μόνο που το βλέπεις, δηλαδή δεν χρειάζεται κιόλας να μάθεις πολλά. Φαίνεται ότι έχει μια πολύ μεγάλη μνήμη. Βγάζει την εγκατάλειψη ίσως και της περιοχής ολόκληρης, γιατί με ενδιαφέρει να κάνω κάτι και πάνω στην περιοχή τη συγκεκριμένη. Σε αυτό το κτίριο πήγα νηπιαγωγείο. Θυμάμαι πολύ λίγα πράγματα. Δηλαδή, εντάξει, θυμάμαι πολύ έντονα γιατί έχω τη ζωγραφιά που κάναμε στο τέλος της σχολικής χρονιάς, να το πω έτσι. Επέλεξα να φτιάξω τη θάλασσα με το καραβάκι. Και έχει ένα φουγάρο που βγαίνει ο καπνός. Θυμάμαι όμως έντονα που τα πιο πολλά παιδιά όλοι κάνανε τον καπνό προς τα πάνω. Και θυμάμαι τη δασκάλα που προσπάθησε να με βάλει να το κάνω και εγώ το πήγα προς τα δεξιά, δεν το πήγα προς τα πάνω. Και αμέσως στη ζωγραφιά, πήρε το καράβι ταξίδευε, ας πούμε. Είναι σαν να βλέπεις τοπία μέσα στο σπίτι και ακούς είτε έναν ήχο που μπορεί να σου θυμίζει, δηλαδή έχω ένα τρίξιμο από ξύλα και από παραθυρόφυλλο από τον αέρα. What I like about the ex-apartments is that the path that you walk and the places that you enter, they kind of are in a dialogue. You also see the streets differently. I was walking in Kypseli, just trying to get a sense of the district, but pretty early. I got presented to Odos Lithis, and I was struck by the name and by the fact that it's a dead end, and that at the end of the dead end, it's not a dead end, it's like a weird situation between closed and open. Βεβαιωθείτε ότι ασφαλίζει αυτή η θύρα. Γεια σας. Θα περιμένατε να δείτε μόνο τα πετά, αλλά εγώ όντως ζω εδώ, σε αυτή την πολυκατοικία. Εδώ ήρθα το 2011. Και εμένα είμαι και ο διαχειριστής αυτής της πολυκατοικίας. Το κτίριο εγώ το γνώρισα ως κινηματογράφο. Ήταν ένας κινηματογράφος εδώ πρώτης προβολής που το όνομα του ήταν Άρης. Εδώ πρώτο ήταν ένα έργο, θυμάμαι πολύ καλά, του Έρικ Φον Ντένικεν, «Αναμνήσεις από το μέλλον». Ο χώρος αυτός που βρισκόμαστε ανήκε παλιά στον παππού μας και μετά από διάφορες διαδικασίες πιο δυσάρεστες κατέληξε να μείνει αυτό το ημιτελές κτίριο που βλέπετε. Σε ένα μικρό βαθμό νιώθω και λίγο ξένη μέσα, παρόλο που λόγω αυτής της αμφιλεγόμενης κατάστασης είναι δικό μου, χωρίς να έχω ακόμα δικαιώματα πάνω εδώ. Ή αναμνήσεις. Ναι, ναι. Όπως θα θέλαμε. This fragment of an expected future, the opposite of forgetting, that I want to kind of import. It's like an impossible concert, a concert that is possible because the walls are not closed, and it's, on the other hand, an act of playing piano here that supposedly will never happen. Οι συνοικίες οι οποίες έχουν επιλεχτεί είναι κάπως στις πιο υποβαθμισμένες, ας πούμε, συνοικίες της πόλης. Εγώ ήθελα ένα πολύ κλασικό μικροαστικό διαμέρισμα, το οποίο να μην είναι πάρα πολύ φτωχικό ούτε πάρα πολύ πλούσιο. Δηλαδή να είναι αυτό που λέμε στο μεσαίο κοινωνικό στρώμα, λίγο προς τα κάτω. Το ζήτημα ήταν η κοινωνική τάξη κάπως για την οποία ήθελα να μιλήσω, η οποία ήταν αυτή, που είναι ένα μέρος των κατοίκων που ζουν σε αυτή την περιοχή εδώ. Μπαίνεις σε ένα σπίτι το οποίο σου φαίνεται μπορεί να είναι πάρα πολύ οικείο ή λιγότερο, αλλά την ίδια στιγμή επειδή είναι ξένο, δεν είναι ένα σπίτι που δεν έχει ξαναβρεθεί,
έχεις μία αίσθηση πάρα πολύ έντονου ανίκειου. Μία αίσθηση, παιδί μου, ότι είμαστε ξένοι κάπως μέσα σε αυτό το περιβάλλον το οποίο ζούμε. Αυτό είναι και ένα πολύ βασικό ονειρικό αίσθημα. Αυτό που θα συμβεί εδώ ονομάζεται αποχαιρετισμός του προδότη από ένα μικροαστικό σπίτι στο σταθμό Λαρίσης, βασισμένο σε μία επιστολή του Φλάβιου Φιλόστρατου από τον 3ο μετά Χριστόν αιώνα. Τώρα, ένας από τους δυο σας, για να μπορέσει να συνεχιστεί αυτό που κάνουμε, θα πρέπει να πατήσει πάνω στον καναπέ. Εσείς που είστε στον καναπέ, συγκεντρωθείτε και επαναλαμβάνετε με δυνατή και σταθερή φωνή ακριβώς ό,τι λέω. Εσύ. Εσύ. Που ήσουν φτιαγμένος από πέτρα. Που ήσουν φτιαγμένος από πέτρα. Παρακαλάς χτυπώντας άλλες πόρτες. Παρακαλάς χτυπώντας άλλες πόρτες. Ρωτάς γιατί. Ρωτάς γιατί. Αν και είσαι ξένος. Αν και είσαι ξένος. Πιστεύω πάρα πολύ στην κατασκευή μνήμης. Αυτό το πράγμα το οποίο κάνουμε, είτε στο σινεμά, είτε στο θέατρο, είτε εδώ, σε αυτά τα διαμερίσματα, είναι ότι κατασκευάζεις για όποιον συμμετέχει μία μνήμη. Αυτή η μνήμη θα είναι πάντα μαζί του. You go down some funny staircase, you don't know where you're going, then you're in some little apartment, and then you meet some guy that you would never ever talk to. You don't go to, what is it called, Platea Marquis and hang out and talk to the guys there. And so now you have. And he has a crazy story of going from Guinea to France to Germany, then going to Casablanca, Istanbul, Izmir, across the sea, getting picked up by the Greek Navy, taken to Samos, Piraeus. He was in the prison in Korydallo, and his story is crazy. And I just tried to work with him and help him find a way that he could take this 15 years and make it possible to tell it in 10 minutes. I give you some cards. This is belong to my history. You can choose any one you like. I'll tell you about my history. Okay, this one is Platea Amerikis. When I come in Greece, the first place I land. Platea Amerikis is place African people meet. The stories he tells are stories that he chose to tell. So I don't think, in that sense, I don't think it's voyeuristic. Very nice city. And from here I go out. because he's showing what he wants to show, in a sense, and the people are not allowed to disappear in the darkness of the audience. They have to be there with him. They sit on his bed, you know. They're part of it in some way, and I think that breaks down we, the observer, look at you. Police come to take me. You can see them like that. They cover themselves. I cannot remember them because I was in the So I think the situation that's created is very intimate, personal. People, I think they do learn something. And when a lot of times when people leave, you can tell that they've been touched somehow. Certainly, fear is always this kind of, well, I don't know about that, so I don't do it. Now you know about it. You know, now you met somebody. Έχει κολλήσει την ελπίδα στους τοίχους. Όλο εικόνες. Γεια σας. Εγώ μένω στο Αθήνα 20 χρόνια. Τα πρώτα 10 χρόνια ήμουν σε μια χεστή οικοδομή και μετά βέβαια. Μετά με τη δουλειά μου δεν
σταμάτησα. Πήγα να κάνω κάποια σεμινάρια, μαθήματα, παράδειγμα η γλώσσα και ειδικά πρώτη βοήθεια. Sami has already a very strong and interesting story, and we say that we can help to him, how he can tell story or what he wants to say for the public. They came here 20 years ago, Sami, from Syria. He was also traveling a lot in Europe. And his wife Zeynep also, she's here since 8 years. And their child, Nazdar, is 5 years old. She has a citizenship in Greece. He's very talented guy. Also, we said maybe we can invite him for artistic collaboration, not to make a frame. How we can make a kind of small theater in house all together. Η ζωή είναι ένα ταξίδι. Hayatu wa rihla. Life in journey. Αυτή ήταν η σλόγα μου. Είναι στο αραβική, μπορεί να διαβάζετε η σλόγα μας. Παρακαλώ, ορίστε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας ακούσατε. Εμείς σας ευχαριστούμε. Καλησπέρα. Όταν ήταν ο πρίγκιπας ή οποιοδήποτε άλλος και μπουζουκλάκι, προσκυνάγανε μπουζουκλάκι. Είναι από τις πιο καλές στιγμές του ελληνικού λαού. Νομίζω ότι είναι τρομερά ενδιαφέρον το ότι οι επισκέπτες, ας πούμε, πηγαίνουν ξαφνικά σε ένα σπίτι, συνειδητοποιούν ότι το θέμα της επίσκεψης είναι η Πάολα Ρεβενιώτη και κατά τη διάρκεια της επίσκεψης εμφανίζεται και η Πάολα, οπότε συνειδητοποιούν ότι είναι το σπίτι της. Όπως πηγαίνεις, ας πούμε, σε κάποιες χώρες τα σπίτια προσωπικότητων τα κάνουν μουσεία, απλώς στην προηγούμενη περίπτωση είναι το σπίτι της ίδιας που ζει εδώ μέσα, οπότε είναι σαν μια ισοπαίδωση του χρόνου, ας πούμε. Είσαστε στην άλλη ταινία. Θα μπορούσα να είχα ντυθεί, να είχα φτιαχτεί, να είχα βάλει τα στρας, να είχα βάλει γλυφαρίδες, να είχα φτιάξει το σπίτι πιο έτσι, να δίνω μια παράσταση. Δεν το έκανα. Προτίμησα δηλαδή να βάλω σε διάφορα σημεία του σπιτιού διάφορα πράγματα που έχουν άμεση σχέση με μένα, με τη ζωή μου και με αυτά που ήθελα και να είμαι στο σπίτι μου όπως ακριβώς είμαι. Εκτός ότι είναι από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες, ίσως η πιο σημαντική προσωπικότητα στα LGBT κοινά, αλλά νομίζω ότι η Πάολα είναι μια προσωπικότητα που ξεπερνάει και αυτό το όριο. Νομίζω ότι θίγει πράγματα με μια τρομερή αμεσότητα. Αυτό είναι χάρη στην προσωπικότητά της. Δηλαδή ότι ξεπερνάει κάθε κοινωνικό, ας πούμε, ταμπού και ο κόσμος δεν την βλέπει πια ούτε σαν τρανς, ούτε σαν αυτόν, αλλά σαν κάποιον που τους μιλάει σοφά. Τις φωτογραφίες αυτές έχετε τραβήξει εσείς? Ναι, έχω μια σειρά από πολλές, πρέπει να είναι 700 περίπου φωτογραφίες, από τις έβγαζα από το 84, 83 μέχρι αρχές. Τελευταίες ήταν 2 χρόνια, 3 χρόνια πριν το 2000. Νομίζω αποτυπώνουν μια εποχή ερωτική της Ελλάδος που έχει τελειώσει πλέον, έχει πεθάνει. Έχει πεθάνει και εντάξει, και δεν ποζάρανε σε κάμερα, ποζάρανε σε μένα. Ήμουν πιο μικρούλα, πιο χαριτωμένη, πιο έτσι, πιο αλλιώς. Τώρα δεν βγαίνουν αυτές τις φωτογραφίες. Στο θέμα της διαφορετικότητας της δικιά μου που είμαι τρανς, νομίζω ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί μερικοί άνθρωποι θα φύγουν με άλλα μυαλά από εδώ μέσα. Δηλαδή γίνεται και μια ανατροπή της εικόνας που έχουν για άτομα σαν και εμένα. Ναι. Γιατί τις τρανς περισσότερο ή τις βλέπουν σαν καρικατούρες σε μερικές λαϊκές εκπομπές ή τις βλέπουν να κάνουν τις πουτάνες και να τσακώνονται μέσα στην Αθήνα, μέσα στους δρόμους. I've never worked in a sex hotel, so that's definitely special about it. And I was interested in this place because of its anonymous kind of identity and its sort of solitude at the same time. So I'm like
interested in intimacy that meets in a place for strangers. So it sort of swallows you or you disappear inside of it as much as anybody else. With this song. So I take 3 songs that we translate into American Sign Language and that we deliver to the camera as if it's a home movie or a Skype conversation or a little film you do by yourself, putting it online. Βγάζει μια πιο ιντερνετική αισθητική που έχει ενδιαφέρον, γιατί το YouTube είναι, είσαι στο σπίτι σου, έχει μια μεσότητα αυτό το πράγμα, αλλά ταυτόχρονα και μακριά. Και επειδή εμείς βρισκόμαστε στον ίδιο χώρο και είναι σαν να βλέπουν τα backstage οι άνθρωποι που είναι εξαπλωμένοι, χαλαρά στο κρεβάτι και τους τραγουδάμε εμείς μια καντάδα, τους κάνουμε, δεν ξέρω να το πω έτσι. Φοράμε και αυτά τις στολές που έχουν να κάνουν πάρα πολύ με το σώμα, δηλαδή το είναι η φαινόμενα σαν γυμνή, σαν μόνο να έχουμε τους μύες. I wanted to appropriate this format and sort of use it for this space. So to create a certain idea of offering a strange service or a different type of exchange with this intimate audience in this kind of anonymous space. Words are very unnecessary. They can only do harm. Ο σταθμός τρένου δεν είναι ένας χώρος που τον σκεφτόμαστε την έννοια της κατοικίας. Μάλλον τον σκεφτόμαστε την έννοια του ταξιδιού, της αλλαγής κτλ. Ακριβώς λοιπόν αυτή η πρόκληση με ενδιαφέρε πάρα πολύ. Πώς να πω μια ιστορία για κάποιους που βλέπουν ένα τέτοιο χώρο ως χώρο δικό τους, ως χώρο κατοικίας τους. Και έτσι προέκυψε και η ιδέα βέβαια του να πω μια ιστορία για ανθρώπους που χρησιμοποιούσαν το σταθμό τρένου σαν ένα μέρος της προσωπικής του σφαίρας, ας πούμε. Βρίσκεστε στον προοριζόμενο ως νέο κεντρικό σταθμό τρένων της πρωτεύουσας. Λίγο πριν την ολοκλήρωση της κατασκευής του, το έργο διακόπηκε, ο χώρος σφραγίστηκε και η έναρξη λειτουργίας του σταθμού αναστάληκε επαόριστον. Ακολούθως, και παρά τη φύλαξή του, άρχισε να χρησιμοποιείται παρανόμως ως χώρος συνάθρησης και διανυκτέρευσης αστέγων, καθώς και ατόμων με αποκλίνουσα κατά τις αρχές συμπεριφορά. Ο παρόν χώρος αποτελεί τόπο τέλεσης εγκλήματος. Βρέθηκε εδώ νεκρή, νεαρή αλλοδαπή αγνώστων λοιπόν στοιχείων, η οποία συνήθιζε σύμφωνα με καταθέσεις μαρτύρων να εκδίδεται υπό την εποπτεία νεαρού άνδρα αγνώστου στις αρχές. Ακολουθεί σύντομο χρονικό των γεγονότων που προηγήθηκαν της ανακάλυψης του πτώματος, βασιζόμενο στα στοιχεία των καταθέσεων που έλαβε η αστυνομία στο πλαίσιο της σχετικής έρευνας. Η ιδέα του έργου αντλείται από ένα πραγματικό κοινωνικό πρόβλημα που είναι η σεξουαλική κακοποίηση. Όλο αυτό έχει εμπνευστεί από αληθινά γεγονότα, από δικογραφίες για θύματα τράφικινγκ, από συναντήσεις με την αστυνομία κτλ. Και ακριβώς αυτό που θέλει να πει και αυτό στο οποίο βασίζεται είναι αυτή η περίεργη σχέση μεταξύ μυθοπλασίας και πραγματικότητας, μεταξύ τέχνης και πραγματικότητας, αν θες, που τα όρια κάποια στιγμή καταραίουν και πολύ συχνά δεν ξέρουν πού αρχίζει το ένα και πού τελειώνει το άλλο. Αυτό που συμβαίνει με το X Apartments είναι ότι προτείνεται μια άλλη γεωγραφία του χώρου, μια κοινωνική γεωγραφία, αν θες, ένας κοινωνικός χάρτης. Και αυτό οπωσδήποτε είναι τρομερά σημαντικό και από την άποψη ότι ξαφνικά σου προτείνει μια άλλη εικόνα της πόλης που ζεις, την οποία πολύ πιθανόν να μην ξέρεις. When you go to the different performances in the apartments art projects, so you have this aesthetical impact, you're loaded aesthetically in a way and then you go out. And I think what will happen is also that you see more the city generally as a stage where people kind of perform and where things are staged. So it's also, of course, this walking in between is very important. I think it's also a major part of the whole thing. So you have a performance, and you have a performance, and in between you have 10 minutes of walking. But the fact that it's framed, the walking is always framed by performances. After some time, this the perception will change.
as the people walk here or as they wait here to go see our performance. It's very funny. Yesterday, a bunch of kids playing football on the street here, and they play all the time here. And then somebody's playing music up there. Because the audience is already like, has their ears open in a sense because of the structure. And as the people waited, that becomes, they think it's part of the show. Or they ask, or even if they know it's not part of the show, they watch it now like it's part of the show. So the frame of the project changes the way you see things. Αυτή η χρήση του δημόσιου χώρου σαν να είναι εντός εισαγωγικών ιδιωτικός για κάποια ώρα, νομίζω ότι προσφέρει στο θεατή αυτή τη δυνατότητα να τον νιώσει πιο δικό του. Τώρα, όσο αφορά για τον ιδιωτικό χώρο που γίνεται δημόσιος, ο θεατής έχει την ευκαιρία να, βλέποντας μεμονωμένα κάποιες περιπτώσεις συνανθρώπων του, να φανταστεί και να στήσει και το υπόλοιπο παζλ. Ναι, ευχαριστούμε. Αυτό είναι το δωμάτιό μου, όπως βλέπετε. Είμαστε σε ένα ραδιοφωνικό σταθμό, με μικρόφωνο, όπως βλέπετε. Και θα σας πω λίγα λόγια για μένα. Λοιπόν, είμαι ο Κασίμ, είμαι 18 ετών, κατάγομαι από τη Σέρα Λεόνε. Είμαι γεννημένος στην Ελλάδα και σπουδάζω δημοσιογραφία. Ο λόγος που επέλεξα να ασχοληθώ με τη δημοσιογραφία ήταν επειδή πρώτον είμαι πολύ περίεργος και δεύτερον ότι δεν υπάρχει άλλος μαύρος δημοσιογράφος. Και ήθελα να ξεχωρίσω. Αλλά εδώ πέρα έρχεται ένα πρόβλημα. Δεν έχω την ελληνική ηθαγένεια. Δυστυχώς. Και για να την αποκτήσω πρέπει να πληρώσω ένα σωρό χρήματα. Πρώτον. Και δεύτερον, πρέπει να περάσω από αυτό το τεστ. Η Ελλάδα δεύτερη πατρίδα. Η οποία είναι βασίζεται σε αυτό το βιβλίο. Γι' αυτό και εμείς, εγώ και Ανέστης λοιπόν, έχουμε αποφασίσει να κάνουμε ένα τεστ μαζί σας. Εσείς που έχετε ελληνικό αίμα λοιπόν, θα πέρατε την ελληνική ηθαγένεια αν δεν ήσασταν Έλληνες? Τσίμπησα εγώ κατευθείαν με το που τον συνάντησα τον Κασίμ ότι ωραία, εδώ έχουμε τη δυνατότητα να έρθουμε σε επαφή με έναν κόσμο που ζούμε παράλληλα ας πούμε, αλλά δεν έχουμε συχνά αυτή την ευκαιρία. Οπότε είναι νομίζω ένα παιχνίδι πάνω στην οικειότητα. Δηλαδή κατά πόσο σου σπάει τη δική σου την οικειότητα, κατά πόσο αναπτύσσεται μετά μια άλλη οικειότητα που είναι αδύνατο να αναπτυχθεί με μεγαλύτερα γκρουπ. Δηλαδή δεν θα γινόταν να έρχονταν 5 άτομα ή 10 άτομα και θα ήταν εισβολή. Αλλά 2 άτομα ξαφνικά είναι μια σχέση. Οπότε εδώ κατά κάποιον τρόπο αποφεύγεις και την παγίδα του ειδωνοβλεπτικού. Γιατί μπορεί να πει κάποιος ότι κάνουμε θέαμα ας πούμε τον μαύρο της Κυψέλης. Θεωρώ όμως ότι ακριβώς εδώ είναι τώρα το προτέρημα αυτού του φορμάτ. Ότι σε μια τέτοια σχέση είμαστε ισότιμοι, είμαστε συνομιλητές. Δεν είναι ότι αποφεύγεις με κάποιον τρόπο το βουαγερίσμους που λέμε, το να το κάνεις ειδωνοβλεπτικό. Πρέπει να το ξανακάνουμε, ήταν πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε. Και ήμασταν λίγο εξωτερικό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Και άμα θες μπορούμε να παντρευτούμε να πάει στην Αθήνα. Με γάμο να την παίρνει. Η δική σου σχεδία ποια είναι? Η δική μου σχεδία θα έλεγα ότι είναι οι άνθρωποι. Ένα χέρι φιλικό και μια σκιά κάτω από τον ήλιο. First of all, it's very, very surprising because this whole station is almost finished, but it's not used. So I thought it's good for using this, not in normal way, but a little bit different way. Τι σημαίνει σπίτι για σένα? Σπίτι
έτσι είναι η μυρουζιά του φαγητού της μάνας μου, είναι το μέρος που μπορείς να μπεις στο δωμάτιό σου και να κλείσεις και να πάρεις το τηλεκοντρόλ και να βάζεις το κανάλι όποτε ώρα θέλεις. Όταν ήσουν άσπρος, τι είδος σπιτιού θέλεις να έχεις? Τι είδους σπιτιού? Καταρχήν κάτι το οποίο θα αισθανόμουν ασφαλής. Περπατήστε. Το 5 το κάναμε. They are separated and they have to visit one house, so one-to-one situation. And I thought it's more fair for the homeless person and also for the spectator. So only one-to-one, and it's very intimate and private space. Εμείς θα κάνουμε 5 λεπτά εδώ κουβέντα. Ναι. Θα με γνωρίσεις λίγο πιο πολύ από το βίντεο. Για ποιο λόγος αυτό το κόνσεπτ? Ποια είναι η δική σου σχεδία, η δική σου σανίδα σωτηρίας από τις δυσκολίες? Η τέχνη και η ανιψιά μου. Έτσι, Σημαίνει σπίτι για σένα. Τι σημαίνει σπίτι, Για την Ελλάδα, ποια πιστεύεις ότι είναι η σχεδία? Η αλληλεγγύη. Μου κίνησε το ενδιαφέρον το είδος του project το οποίο ήταν να βγει στην επιφάνεια, το ότι ήθελε ο εν λόγω καλλιτέχνης, ο Ακίρα Σαν, να βάλει το θεατή μέσα σε ένα κομμάτι το οποίο ανήκε σε αυτόν ο οποίος έκανε το έργο. Και η αντιστροφή αυτών των ρόλων μου ακούστηκε πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και χάρηκα. Γεια και χαρά. I brought one homeless friend from Tokyo. He lives in a park for 10 years, and it was the first challenge for me. こういうプロジェクトは、一つのチャンスっていうか、オプティニティに出会って、それに過ぎなくて、でそういうチャンスなんだけどお互いを知る。それにはある程度乗り越えなくちゃいけないものがある。でそのことについてお互いもうちょっと感じるっていうことが、面白いし重要かなと思っています。Πλατεία Αμερικής. Η νέα μου ζωή. Ήρεμα, άνετα και ειρηνικά. Όνειρα. Μου αρέσει να κάνω όνειρα εδώ. Εδώ μπορώ και βλέπω τον ουρανό. Όπως στο σπίτι μου στην Μολδαβία. Έχει κάτι το ποιητικό αυτός ο χώρος. Είναι σαν ένα νησί. Είναι πάρα πολύ κοντά στον ουρανό και ταυτόχρονα είναι μέρος μιας τεράστιας πόλης, ενός αστικού ιστού. Και εκτός των άλλων είναι πολύ ιδιαίτερη η γυναίκα που ζει σε αυτό το σπίτι και πάρα πολύ ανοιχτή στο να μοιραστεί ιστορίες και να συνεργαστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια μας. Γεια σας. Εγώ είμαι Άννα, είμαι από τη Μολδαβία. Στη Μολδαβία πηγαίνω μόνο καλοκαίρι, για ένα μήνα. Έχω εκεί μόνο ένα γιο, ο Λιλιάνο, συνήθι μου, Ανδριάννα και την Νούλα μου. Κάτσε πια. Γεια Για Νούλα, εγώ Νούλα μου, για Νούλα. Όσο αφορά το κομμάτι του κοινού, δεν είναι όλοι οι θεατές το ίδιο ανοιχτοί στο interactive στοιχείο. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να έχει να κάνει αφενός με την ίδια την προσωπικότητα της Άννας, που είναι πάρα πολύ ανοιχτή και φιλόξενη, αλλά μπορεί να έχει να κάνει και με την επιλογή που κάναμε η Άννα να τους μιλάει κοιτώντας τους και όχι αποστασιοποιημένα. Οπότε, αναγκαστικά πρέπει να απαντήσουν στην Άννα, γιατί τους κοιτάζει στα μάτια. Εγώ λέω ευχαριστώ πάρα πολύ το Θεό για την υγεία μου και νιώθω σαν βασίλισσα. Και λέω πάντα είμαι η πιο πλούσια γυναίκα του κόσμου και με ρωτάνε τι έχεις. Έχω πόδια, έχω χέρι, έχω μάτια. Τι άλλο θέλεις από το Θεό.
Εντάξει, λεφτά τα σου δίνουν και με σάκος, ποτέ δεν τα πεις φτάνουν. Αλλά μπορείς και τρώω μόνη μου, μπορώ και δουλεύω. Αυτή είναι πιο καλύτερα. Μπράβο τους πρέπαλους, η Θαγέννης Ζουλού που λέγανε τη ζούγκλα στο κορώνα. Δεν μ' άρεσε καλά. Είναι κουλτούρα που υπάρχει, νοοτροπία, ο πολιτισμός, ο μη πολιτισμός. Μόνο που πας στο δημόσιο και σου φέρνουν έτσι, εγώ τρελαίνω. Πρέπει να πάω ρεαλιστή γράτα. Αυτό χτίστηκε το κάτω το 1930 και το πάνω το 1939. Την εποχή εκείνη αυτά τα σπίτια ήταν σούπερ, δηλαδή ήταν αστική τάξη έμεινε εδώ πέρα, διευθυντές, τα νοικιάζανε με μέσα όλα. Ήταν καλή γειτονιά. Τώρα κάνει τον κύκλο του, φύγανε οι Αθηναίοι, πήγανε βόρεια, προάστια, νότια κτλ. Και η γειτονιά εκ των πραγμάτων δηλαδή ήρθαν πιο φτωχές τάξεις, ήρθαν μετανάστες κτλ. Χωρίς να πω ότι φταίνει οι άνθρωποι. Και εγώ μετανάστη να ήμουν, εδώ θα ερχόμουν. Δεν είναι, όπου φυτρώσεις. For me, it was very interesting the idea to work with an empty house, especially in conjunction with the idea of portraiture and the idea of doing a portrait, a live portrait of the person who used to live in the empty house. The idea is to kind of confront the guests, the visitors to his house, with what it means for 200 people to pass through this place. Ακόμα και τις φάτσες μας που είδαμε και κοιταχτήκαμε ή που μιλήσαμε, είναι συμπυκνωμένα. Ίσως σε 5 μέρες είδες πρόσωπα που δεν τα βλέπεις ένα χρόνο. Αυτό αυτή τη στιγμή μπορεί έτσι να σου δημιουργεί μια ένταση. Αλλά πιστεύω όσο περνάνε οι μέρες και το διεργάζεις στο μυαλό σου, έτσι σου μένει μια, όπως λέμε, μια γλυκή γεύση. Κάτι έκανες, παιδί μου. Ήσουν μέσα στο παιχνίδι, να πούμε. Normally, you don't look at somebody for more than about 7 seconds in the eye. Like there's this kind of socially agreed limit to how much time you spend just looking at somebody. And of course, it's unusual to say, yeah, you can look at me as though I'm a sculpture. But when you do set up that kind of contract, something quite strange happens after a while. It's a kind of love, really, and it's amazing how, yeah, like a moment of tenderness feels radical when it comes out of the blue like that, completely gratuitous. When you come inside, you just realize, okay, this is kind of a hermetic reality for itself. Almost surreal atmosphere on this island within the city that I was very interested in. When you enter and you don't know what is going to expect you, and suddenly you have this big space, and then you have like 2-3 people sitting there in their wheelchairs. So for me, it was really like a very theatrical image, or even a cinematic image.
you are just two, you behave differently as an audience. You know, you are not that powerful. You're more vulnerable as an audience. And I think you have to create another kind of openness towards what you see. Because you're not in this powerful situation, which is normally when you have 200 or 300 people in a theater. So if you're just two, you automatically, you know, you have a different rhythm, also a different rhythm of thinking. And I think it opens up your perception in a specific way. It also becomes closer to the visit of an exhibition, you know, because you're more alone with what you see, even if it is a performance. So the relation to space and time changes very much. I think it has an interesting movement. It's a house that spreads into the street, so the house seems to be not big enough for the family, so they spread into the garden and into the street already. I think it's also nice that it has a lot of community inside, so many neighbors are in the flat and in the garden here, and I liked the bed. So one thing I really liked was the bed in the flat, which had a very strong stability, and Dionysus. Είμαι ο Διονύσης, αυτό είναι το σπίτι μου και αυτός είναι ο κύκνος μου. Εγώ ήμουνα η έκπληξη. Νομίζαν ότι είμαι επαγγελματίας. Που εγώ όμως δεν είμαι, είμαι ένας απλός άνθρωπος, όπως όλοι. Αλλά εμένα μου αρέσει και λίγο χορός. Εγώ είμαι λαϊκός. Εμένα μου αρέσουν τα ζεμπέικα, τα παλιά, τα παραδοσιακά, τα λαϊκά τραγούδια. Δεν είχα ξαναδεί εγώ τέτοιο πράγμα. Αλλά ούτε και περίμενα ότι θα έχει τόσο πολύ κούραση. Και όχι μόνο αυτό, έχω και πρόβλημα με τη μέση μου. Και από τη χαρά μου και τον ενθουσιασμό μου, μου βγήκε και ο πόνος από τη μέση. Ελύθηκε το σώμα ολόκληρο. Και έτσι συμμετείχα κάθε βράδυ με πολύ ευχαρίστηση. Μ' άρεσε, έδεσε χημεία μας. Με αυτό το κορίτσι έδεσε χημεία. Αλλά τη βοήθησα κι εγώ πάρα πολύ. Δηλαδή το τραβούσα το χορό μου λίγο παραπάνω. Και όταν σήκωνε το κεφάλι και με κοιτούσε, γιατί ήταν με η διαρμηνία σου κοπέλα που ήταν βοηθός της, της λέει: έχω τρελαθεί, της λέει. Μόνο που με κοιτάζει, της λέει, μου δίνει, της λέει, κουράγιο αυτός ο άνθρωπος να συνεχίσω. Το ίδιο γινόταν και με μένα. Μόλις με κοίταζε έτσι ωραία, ας πούμε, το λέω κι εγώ. Και ό,τι βρέξες κατεβάσει. Και έτσι κάναμε αυτό το ωραίο πράγμα να πούμε. So I think X Apartments has an importance in our times. Even though in TVs, for example, we have all the casting shows and this privacy is like sold in a very commercial way often, and X Apartments has a kind of goal to say, okay, we are artists and we deal also critically
with the surroundings, and we really try to take it as a set or however, or to make transparent the biography of a building or of the people inside in a sensitive way. And I think it's important to have this this counterbalance to all this kind of voyeurism that you see on TV, for example. As the own city becomes something also worth to look at and to work on and to perceive and not to ignore.